χωριό Μητσιτσίρι ήταν στη θέση που είναι σήμερα το τοπονύμιο Μητσιτσίρι, νότια του χωριού Μαχαιρά. Αναφέρεται το 1577 από τον Μπαρότζη, το 1583 από τον Καστροφύλακα με 64 κατοίκους, καθώς και το 1881 με 24 κατοίκους στο Δήμο Σκινιά. Το 1900 αναφέρεται για τελευταία φορά, μαζί όμως με το κοντινό χωριό Μαχαιρά και με 64 κατοίκους. Σήμερα το χωριό αυτό δεν υπάρχει, οι αναφορές όμως του χωριού στις απογραφές δείχνουν ότι ίσως κτίστηκε από τους Ενετούς τον 16ο αιώνα και είχε ζωή περίπου 350 χρόνια. Τα Σορακιανά ήταν χωριό κτισμένο από Τούρκους στα μέσα του 19ου αιώνα στην περιοχή που είναι σήμερα το τοπονύμιο Σοροκιανός, όπου υπάρχουν και τα ερείπια του. Αναφέρεται στην απογραφή του 1881 στο Δήμο Σκινιά με 50 Τούρκους κατοίκους. Στις επόμενες απογραφές δεν αναφέρεται και προφανώς εγκαταλείφθηκε οριστικά από τους κατοίκους του στο τέλος του 19ου αιώνα. Η επαρχία Μπελβεντέρε ή Ρίζου ιδρύθηκε από τους Ενετούς τα πρώτα χρόνια του 13ου αιώνα με την κατάκτηση της Κρήτης και την διοικητική της διαίρεση σε 6 τμήματα και το κάθε τμήμα σε τούρμες. Η τούρμα Μπελβεντέρε ή Ρίζου εντάχθηκε στο τμήμα Αγίου Μάρκου. Αργότερα, στα μέσα περίπου του 14ου αιώνα, οι Ενετοί χωρίζουν την Κρήτη σε 4 τμήματα και το κάθε τμήμα σε καστελανίες που διατηρήθηκε με την ίδια μορφή σχεδόν μέχρι σήμερα σαν νομοί και επαρχίες. Η επαρχία Μπελβεντέρε ή Ρίζου διατηρήθηκε περίπου 650 χρόνια και καταργήθηκε το 1867 και τα χωριά που ανήκαν στην επαρχία άλλα προσαρτήθηκαν στην επαρχία Μονοφατσίου και τα υπόλοιπα αποτέλεσαν την επαρχία Βιάνου. Η επαρχία Μπελβεντέρε πήρε το όνομά της από το φρούριο Μπελβεντέρε, τον σημερινό κάστελο που κτίστηκε το 1206 μέχρι 1210 από τον Γενοβέζο αρχιπειρατή Ενρίκο Πεσκατόρε στα ερείπια της αρχαίας πόλης Πριανσός. Και η επαρχία Μονοφατσίου αποτελούσε από τις αρχές του 13ου αιώνα τούρμα του τμήματος Σταυρού και από τα μέσα του 14ου αιώνα καστελανία και αργότερα επαρχία του νομού Ηρακλείου μέχρι τέλους του 1998, οπότε και καταργήθηκε με τον νόμο 2539 του 1997, τον λεγόμενο και Καποδίστρια. Το όνομα Μονοφάτσι της επαρχίας προήλθε από το ομώνυμο φρούριο, το οποίο κτίστηκε και αυτό από τον Μπεσκατόρε το 1206-1210. Ονομάστηκε Μονοφάτσι από το αντίστοιχο καστέλι Μπονιφάτσιο της Κορσικής που χτίστηκε το 820 μετά Χριστόν από τον Μπονιφάτσιο. Το φρούριο Μονοφάτσι χτίστηκε δυτικά του χωριού Τσιφούτ Καστέλι. Από το έτος 1867, οπότε και καταργήθηκε η επαρχία Μπελβεντέρε ή Ρίζου, ο Σκινιάς εντάχθηκε στην επαρχία Μονοφατσίου και παρέμεινε σε αυτή 131 χρόνια μέχρι το 1998 που καταργήθηκε. Στην επαρχία Μπελβεντέρε ή Ρίζου, ο Σκινιάς παρέμεινε περίπου 650 χρόνια, από αρχές 13ου αιώνα μέχρι 1867. Η τοπική αυτοδιοίκηση εφαρμόστηκε στην Κρήτη στα χρόνια της τουρκοκρατίας
και συγκεκριμένα το έτος 1879. Δημιουργήθηκαν συνολικά 88 δήμοι σε όλο το νησί. Ανάμεσα σε αυτούς τους δήμους ήταν και ο Δήμος Χινιά. Αποτελείται από 18 χωριά με πληθυσμό 2.151 κατοίκους, από τους οποίους 1.078 ήταν Μωαμεθανοί και 1.064 χριστιανοί. Οι οικογένειες όμως των χριστιανών ήταν περισσότερες των Μωαμεθανών και έτσι στις εκλογές του 1882 εκλέχθηκε χριστιανός δήμαρχος, όπως προέβλεπε ο τότε δημοτικός νόμος. Ο Σκινιάς στην απογραφή του 1881 είχε 222 κατοίκους, όλοι χριστιανοί, και ήταν έδρα του Δήμου. Από τα υπόλοιπα χωριά, μόνο τα Καστελιανά είχαν μόνο χριστιανούς κατοίκους. Τα χωριά δε, Γαρύπα, Κατσικάλι, Κακού, Λαγούτα, Σορακιανά, Μητσιτσίρι και Μοναστηράκι είχαν μόνο Τούρκους κατοίκους. Στην απογραφή του 1900, ο Δήμος Σκινιά είχε 1.773 κατοίκους, από τους οποίους οι 89 ήταν Τούρκοι. Τα χωριά που αποτελούσαν το Δήμο Σκινιά ήταν Σκινιάς, Γαρύπα, Κατσικάλι, Δραπέτη, Τουρλωτή, Κακού, Καλύβια, Φιλίππου, Καστελιανά, Φαβριανά, Δεμάτη, Μαχερά, Λαγούτα, Σορακιανά, Βακιώτες, Μητσιτσίρι, Ίνι, Μοναστηράκι. Ο Δήμος Σκινιά με τα 18 χωριά κράτησε μέχρι το έτος 1911, οπότε έγινε αγροτικός δήμος με 3 χωριά, Σκινιάς, Λαγούτα, Βακιώτες. Ο αγροτικός δήμος κράτησε μέχρι το 1925, οπότε δημιουργήθηκαν στην Κρήτη κοινότητες επί πρωτικουργίας Ελευθερίου Βενιζέλου. Οι άλλοι 4 δήμοι της επαρχίας Μονοφατσίου ήταν οι δήμοι Χάρακα, Μεγάλης Βρύσης, Τεφελίου και Αρκαλοχωρίου. Στο τέλος του 19ου αιώνα, οι δήμοι έμειναν 4 με την κατάργηση του Δήμου Τεφελίου. Τον Ιούνιο του 1901, η τότε κυβέρνηση της Κρητικής Πολιτείας συζητεί στην Κρητική Βουλή νομοσχέδιο περί συγχώνευσης των τότε 86 δήμων της Κρήτης, ώστε να γίνουν λιγότεροι για την καλύτερη λειτουργία τους. Οι δήμοι της επαρχίας Μονοφατσίου προβλέπεται να γίνουν 3 από 4 που ήταν, με την κατάρριση του Δήμου Αρκαλοχωρίου και την υπαγωγή του στον Δήμο Σκινιά. Οι βουλευτές της επαρχίας Μονοφατσίου τότε, με πρωτοστάτη τον σκηνανό βουλευτή Ιπποκράτη Παπαδημητρόπουλο, αντέδρασαν δυναμικά και η πρόταση κατάρρισης του Δήμου Αρκαλοχωρίου τελικά δεν πέρασε. Προφανώς, ο Ιπποκράτης Παπαδημητρόπουλος υποστήριξε την μη κατάρριση του Δήμου Αρκαλοχωρίου, διότι δεν θα ήθελε το κακό που θα έκαναν στο Αρκαλοχώρι να το έκαναν αργότερα στο χωριό του στο Σκινιά. Πράγμα δυστυχώς που έγινε στο Σκινιά το έτος 1998. Το Σεπτέμβριο του 1908, ο Δήμος Σκινιά, συμμετέχοντας στον ξεσηκωμό όλων των Κρητών για την πολυπόθητη ένωση της Κρήτης με την Ελλάδα, αποστέλει ψηφίσματα προς τις μεγάλες δυνάμεις της Ευρώπης και την ελληνική κυβέρνηση εκ μέρους του λαού του Δήμου Σκινιά, όπου κηρύσσει την ανεξαρτησία της Κρήτης και την ένωσή της με την μητέρα Ελλάδα. Οι μακροχρόνιοι αγώνες όλων των Κρητών δικαιώνονται λίγα χρόνια αργότερα και τελικά την 1η Δεκεμβρίου 1913 ανακηρύσσεται και επίσημα η ένωση της Κρήτης με την Ελλάδα από τον Έλληνα Εθνάρχη Ελευθέριο Βενιζέλο σε επίσημη τελετή που έγινε στο φρούριο Φυρκάτο Χανίων με την έπαρση της ελληνικής σημαίας. Ο Δήμος Σκινιά λειτουργήσε από το 1879 μέχρι το 1925, δηλαδή 47 περίπου χρόνια. Στο χρονικό αυτό διάστημα είχαν εκλεγεί ή διοριστεί αρκετοί δήμαρχοι. Αυτός όμως που υπηρέτησε τον Δήμο Σκινιά από τη θέση του Δημάρχου τα περισσότερα χρόνια
ήταν ο Χανιαλάκης Εμμανουήλ. Όπως φαίνεται από τα διάφορα έγγραφα, διετέλεσε δήμαρχος πολλές φορές στο χρονικό διάστημα 1900-1925. Άλλοι δήμαρχοι του Δήμου Σχοινιά ήταν ο Σαπουτζής από τα Καλύβια, όπου κατά μαρτυρίες παλαιότερων Σχοινιανών ήταν ο πρώτος δήμαρχος του Δήμου Σχοινιά, ο Χουτεντάκης από τα Καστελιανά, ο Νιουσουρέτ από τη Γαρύπα, ο Παπαδάκης Αντώνιος από το Σχοινιά, ο Παπαδάκης Εμμανουήλ από το Ίνι, ο Γαλανάκης Δημήτρης του Νικολάου από το Σχοινιά και ο Χαλαμπαλάκης Νικόλαος του Δημητρίου από το Σχοινιά. Η κοινότητα Σχοινιά συστήθηκε με το διάταγμα της 26ης Πρώτου 1925 και περιελάμβανε αρχικά τα χωριά Σχοινιάς, Λαγούτα, Βακιώτες, Μητσιτσίρι, Σορακιανά, Μαχερά, Ίνι, Μοναστηράκι. Το 1931 με το διάταγμα της 5ης Πρώτου 31 αποσπάστηκαν από την κοινότητα Σχοινιά τα χωριά Ίνι, Μαχερά, Μοναστηράκι και δημιούργησαν την κοινότητα Ινίου. Η κοινότητα Σχοινιά παρέμεινε με τα υπόλοιπα 5 χωριά, στην ουσία όμως με 3, αφού τα χωριά Σορακιανά και Μητσιτσίρι δεν ξανακατοικήθηκαν. Έτσι η κοινότητα Σχοινιά με το ομώνυμο χωριό και τη Λαγούτα και τις Βακιώτες πορεύτηκε μέσα στο χρόνο της ιστορίας της μέχρι που καταργήθηκε οριστικά στις 31 Δεκεμβρίου 1998 και αφού διατηρήθηκε σαν κοινότητα 73 χρόνια. Μια ιστορία λοιπόν 120 χρόνων αυτόνομης τοπικής αυτοδιοίκησης για τον Σχοινιά έληξε οριστικά και τη θέση της πήρε η αβεβαιότητα για το μέλλον του χωριού μας και η απογοήτευση. Στα 73 χρόνια λειτουργίας της κοινότητας Σχοινιά διετέλεσαν πρόεδροι κοινότητας οι παρακάτω: Παπαδάκης Εμμανουήλ 1925, 1927, 1929. Χανιαλάκης Εμμανουήλ 1928, 1930. Παπαδάκης Κωνσταντίνος 1930, 33, 1938, 43, 1959, 60. Μπριτζολάκης Μιχαήλ 1933, 1944 έως 1945. Μαρκογαβράκης Αντώνιος 1928-1929. Πετράκης Νικηφόρος 1934. Χανιαλάκης Γεώργιος 1935-37, 1953-54, 1964 έως 1974. Παπαδάκης Γρηγόρης 1946 έως 1951, 1962 έως 1964. Ζαμπουλάκης Νίκος 1951-52, 1961. Ζερβάκης Ανδρέας 1955 έως 1956. Βερβελάκης Νικολής 1957 έως 1958. Χαλαμπαλάκης Εμμανουήλ 1975 έως 1978. Πανακάκης Εμμανουήλ 1979 έως 1982. Χαλαμπαλάκης Νίκος 1983 έως 1990. Ζερβάκης Λάμπρος 1991 έως 1998. Επίσης, στα πρώτα χρόνια του αιώνα εκλέχθηκε βουλευτής της Κρητικής Πολιτείας ο Σκηνιανός γιατρός Παπαδημητρόπουλος Ιπποκράτης και τα χρονικά διαστήματα 9 Έκτου 1935 μέχρι 17 Δεκάτου 1935 και 31 Τρίτου 1946
μέχρι 8 Πρώτου 1950 εκλέχθηκε βουλευτής Ελληνικού Κοινοβουλίου ο Παπαδημητρόπουλος Εμμανουήλ με το Λαϊκό Κόμμα του Παναγί Τσαλδάρη και το Κόμμα Φιλελευθέρων του Σοφοκλή Βενιζέλου αντίστοιχα. Με το νόμο 2539 του 1997 καταργήθηκαν οι κοινότητες σε όλη τη χώρα, εκτός ελαχίστων, και συνενώθηκαν σε δήμους. Στην ουσία με τον νόμο αυτό, τον λεγόμενο και νόμο Καποδίστρια, η τοπική αυτοδιοίκηση επανήλθε στα χρόνια όπου καταργήθηκαν οι δήμοι, δηλαδή στο έτος 1925. Αρκετό καιρό πριν ψηφιστεί ο νόμος αυτός, στα τέλη του 1997, οι Σκηνιανοί είχαν την ελπίδα ότι θα γινόταν επανασύσταση του παλιού Δήμου Σκηνιά, ώστε το χωριό να γνωρίσει την ανάπτυξη που του πρέπει, καθώς και οι γύρω περιοχές. Έτσι ξεκίνησαν διάφορες προσπάθειες και ενέργειες από το τελευταίο Κοινοτικό Συμβούλιο και από κατοίκους του χωριού και των άλλων χωριών της κοινότητας, ώστε να γίνει δυνατή η σύσταση του Δήμου Σκηνιά. Το τότε Κοινοτικό Συμβούλιο προσπάθησε με διάφορα επιχειρήματα και με ειρηνικά μέσα να πείσει τους αρμόδιους ότι πρέπει να γίνει Δήμος Σκηνιά ή με άλλο όνομα, αλλά με έδρα το Σκηνιά. Πολλοί Σκηνιανοί υπέγραψαν υπόμνημα και υποστήριζαν την ίδρυση Δήμου Σκηνιά στην περιοχή μας. Οι Σκηνιανοί της Αθήνας, με επιτροπή αγώνα, απέστειλαν στον αρμόδιο Υπουργό και σε αθηναϊκές εφημερίδες υπόμνημα με το οποίο καλούσε τους αρμόδιους να προχωρήσουν στην επανίδρυση του τέως Δήμου Σκηνιά για την καλύτερη και πιο αποτελεσματική ανάπτυξη της περιοχής. Όμως δεν έγιναν, όπως ίσως θα έπρεπε, δυναμικές κινητοποιήσεις. Και όλοι μας γνωρίζουμε ότι τίποτα δεν κατακτιέται χωρίς αγώνες και θυσίες. Οι ενέργειες όλων δυστυχώς δεν έφεραν κανένα αποτέλεσμα για την επανασύσταση του Δήμου Σκηνιά. Και αυτό διότι τελικά επικράτησε ο νόμος του ισχυρού και ο Σκηνιάς δεν ήταν πλέον ισχυρός όπως παλιά. Έτσι, την 31η Δεκεμβρίου 1998 καταργήθηκε η κοινότητα Σκηνιά και από την επόμενη μέρα υπάγεται πλέον στο Δήμο Αρκαλοχωρίου σαν δημοτικό διαμέρισμα Σκηνιά. Με αυτόν τον τρόπο έληξε και η αυτόνομη παρουσία του Σκηνιά στην τοπική αυτοδιοίκηση. Ήταν ο τόπος μου σαν το χαμόγελο όνειρο καθημερινό. Κάποιος τον βούλησε, κάποιος τον ρήμαξε σαν δανεισμένη πραμάτια. Σύμφωνα με τον νόμο 2539 του 1997, η Κρήτη χωρίστηκε σε 68 δήμους και 2 κοινότητες. Στο νομό Χανίων δημιουργήθηκαν 23 δήμοι και 2 κοινότητες. Στο νομό Ρεθύμνου 11 δήμοι. Στο νομό Ηρακλείου 26 δήμοι και στο νομό Λασιθίου 8 δήμοι. Μεταξύ των δήμων του νομού Ηρακλείου που δημιουργήθηκαν είναι και ο Δήμος Αρκαλοχωρίου με έδρα του Αρκαλοχώρη. Είναι ο πρώτος δήμος στο νομό Ηρακλείου και ο 5ος στην Κρήτη σε έκταση με 238 περίπου τετραγωνικά χιλιόμετρα. Σε πληθυσμό κατέχει την 3η θέση στο νομό Ηρακλείου και την 8η σε όλη την Κρήτη με 11.173 κατοίκους. Αποτελείται από 12 πρώην κοινότητες και από τον πρώην Δήμο Αρκαλοχωρίου που αριθμούν 39 χωριά. Οι 12 πρώην κοινότητες που αποτελούν πλέον δημοτικά διαμερίσματα του Δήμου Αρκαλοχωρίου είναι του Σκηνιά, των Καστελιανών, του Ηνίου, του Νηπιδητού, της Γαρύπας, της Παναγιάς, των Μπαρτήρων, του Πανοράματος, των Κασάνων, του Λευκοχωρίου, του Δεματίου και του Καραβάδου. Στις πρώτες δημοτικές εκλογές που έγιναν στις 11 Δεκάτου 1998 στο Δήμο Αρκαλοχωρίου για την εκλογή δημάρχου, δημοτικών συμβούλων, προέδρων τοπικών συμβουλίων και τοπικών συμβούλων, δήμαρχος Αρκαλοχωρίου εκλέχθηκε με ποσοστό 62% ο Χαράλαμπος Γιαννόπουλος
έναντι ποσοστού 30% του Ζαχαρία Καλογεράκη και 8% του Νεκτάριου Σερμάκη. Πρώτος πρόεδρος του Τοπικού Συμβουλίου του Δημοτικού Διαμερίσματος Σκινιά εκλέχθηκε με 123 ψήφους ο δάσκαλος Ζαμπουλάκης Ανδρέας με τον συνδυασμό της πλειοψηφίας. Τοπικοί σύμβουλοι από την πλειοψηφία εκλέχθηκαν ο Ζαμπουλάκης Τέλειος με 91 ψήφους, ο Χαλαμπαλάκης Εμμανουήλ με 85 ψήφους και από τη μειοψηφία εκλέχθηκαν ο Ζαμπουλάκης Ευρυπίδης με 89 ψήφους και ο Πλουμίδης Πολύβιος με 68 ψήφους. Δημοτικοί σύμβουλοι από το Σκινιά εκλέχθηκαν ο Ζερβάκης Λάμπρος με 307 ψήφους και ο Βερβελάκης Αντώνιος με 281 ψήφους και οι δύο εκλέχθηκαν με το συνδυασμό της μειοψηφίας. Στις πρώτες αυτές εκλογές που έγιναν μετά τη συνένωση των κοινοτήτων σε δήμους, στο Δήμο Αρκαλοχωρίου έλαβαν μέρος 3 δημοτικοί συνδυασμοί. Η Δημοκρατική Συνεργασία με υποψήφιο δήμαρχο τον Γιαννόπουλο Χαράλαμπο, η Δημοτική Ανανέωση με υποψήφιο δήμαρχο τον Καλογεράκη Ζαχαρία και η Νέα Πνοή με υποψήφιο δήμαρχο το Σερμάκη Νεκτάριο. Στα χρόνια της Ενετοκρατίας, εκτός από τους 2 πρώτους αιώνες λόγω των συνεχών αγώνων των Κρητών για την ελευθερία, υπήρξε μεγάλη πνευματική και φιλολογική άνθηση και στην Κρήτη ανεδείχθησαν αξιόλογοι λόγοι και πνευματικοί άνθρωποι. Η εκπαίδευση γνώρισε μεγάλη άνθηση και η Κρήτη απέκτησε τη φήμη κέντρου ελληνικών σπουδών. Οι οικοδιδάσκαλοι δίδασκαν τους νέους των μεγάλων πόλεων τη στοιχειώδη εκπαίδευση και στην Ύπαιθρο, συνήθως σε μοναστήρια, δίδασκαν γράμματοι ιερωμένοι. Όσοι είχαν την οικονομική δυνατότητα συνέχιζαν τις σπουδές τους στα πανεπιστήμια της Βενετίας. Άνθρωποι των γραμμάτων και της τέχνης, όπως ο λόγιος Μάρκος Μουσούρος, ο ζωγράφος Δομήνικος Θεοτοκόπουλος, ο μουσικοσυνθέτης Φραγκίσκος Λεονταρίτης, ο ποιητής Βιτσέτζος Κορνάρος, ο λόγιος Πατριάρχης Μελέτιος Πηγάς και πολλοί άλλοι, έκαναν γνωστή την Κρήτη σε όλη την οικουμένη και δημιούργησαν την κρητική αναγέννηση. Αξιόλογος επίσης λόγιος στην εποχή της κρητικής αναγέννησης ήταν και ο Άγγελος Βεργίκιος, που όπως μας πληροφορεί ο τέος πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου Ηρακλείου Γιάννης Χρονάκης, μέσα από την εφημερίδα Πατρίδα στις 6 Μαΐου του 1992, καταγόταν από το Σκινιά Μονοφατσίου. Ο Άγγελος Βεργίκιος ήταν διάσημος καλλιγράφος και ελληνιστής. Γεννήθηκε στις αρχές του 16ου αιώνα και πέθανε στο Παρίσι το 1569. Το 1539 πήγε στο Παρίσι, όπου διορίστηκε επίσημος γραμματέας του βασιλιά της Γαλλίας Φραγκίσκου του Δευτέρου και δίδαξε επίσης ελληνικά στο Πανεπιστήμιο του Παρισιού. Τον Άγγελο Βεργίκιο διαδέχτηκε αντάξια ο γιος του Νικόλαος, ο οποίος όμως έφυγε νωρίς από ξαφνικό θάνατο που τον βρήκε στη μακρινή Νορμανδία το 1570. Ο διάσημος δε Γάλλος ποιητής Ρονσάρ του αφιέρωσε το παρακάτω επιτάφιο. Η Κρήτη με γέννησε, η Γαλλία με έθρεψε, η Νορμανδία με κρατάει εδώ να σαπίσω. Ω περήφανη μοίρα που τυραννάς τους ανθρώπους και κάνεις έναν Έλληνα να πεθάνει στην Κουτάνς. Ένας μόνο δρόμος μας οδηγεί στο Ροδάμο. Μεγάλη ακμή των γραμμάτων και των τεχνών στην Κρήτη διακόπτεται από την κατάκτηση της Κρήτης από τους Τούρκους το έτος 1669. Οι Τούρκοι κατακτητές για 2 αιώνες σταματούν στην Κρήτη κάθε πνευματική δραστηριότητα. Σε ολόκληρο το νησί λειτουργούν ελάχιστα σχολεία σε ορισμένες περιόδους. Με την κήρυξη της Επανάστασης του 1821, όσα σχολεία υπήρχαν έκλεισαν και τα παιδιά διδάσκονται πλέον λίγα γράμματα μόνο στα κρυφά σχολιά. Ένα τέτοιο κρυφό σχολείο λειτουργούσε στο Ξοκλήσι της Αγίας Φωτεινής, βόρεια στο χωριό Σκινιάς, το οποίο υπάρχει ακόμη μέχρι σήμερα στο υπόγειο του μοναστεριού. Τον Οργανικό Νόμο του 1868 και τη Σύμβαση της Χαλέπας το 1878 άρχισαν να ιδρύονται σε όλη την Κρήτη σχολεία στοιχειώδους και μέσης εκπαίδευσης.
Το έτος 1880 ιδρύεται για πρώτη φορά Δημοτικό Σχολείο Σκοινιά με 40 μαθητές και πρώτο δάσκαλο τον Παπαδάκη Δημήτριο. Το σχολείο λειτουργήσε πιθανόν στο σημερινό επισκευασμένο κτίριο της πρώην κοινότητας, που το 1953 παραχωρήθηκε στην τότε κοινότητα Σκοινιά και επισκευάστηκε την ίδια χρονιά. Στις αρχές της δεκαετίας του 1930 παραχωρήθηκε από την οικογένεια Παπαδημητροπούλου το οικόπεδο και κτίστηκε το Δημοτικό Σχολείο Σκοινιά, που λειτουργήσε λίγα χρόνια αργότερα και εξακολουθεί να λειτουργεί μέχρι σήμερα, αλλά με λιγότερους από 10 μαθητές. Αυτή η δραματική μείωση των μαθητών του Δημοτικού Σχολείου Σκοινιά μόνο μελαγχολία προξενεί στον καθένα μας, αν σκεφτεί κανείς ότι στη δεκαετία του 1960 για τα παιδιά που φοιτούσαν στο σχολείο τότε, το παλιό κτίριο δεν επαρκούσε και κατασκευάστηκε σύντομα τότε βοηθητικό λιώμενο κτίριο για να στεγαστούν όλα τα παιδιά. Ένα χρόνο μετά την ανακήρυξη της αυτονομίας της Κρήτης, το Δημοτικό Σχολείο Σκοινιά αναγνωρίζεται και επίσημα από την Κρητική Πολιτεία σαν μονοτάξιο με το διάταγμα 11 κάθετος 7 Δεκάτου 1899 και διορίζεται επίσημα με το διάταγμα 14 κάθετος 19 Δεκάτου 1899 ο Θεοδοσάκης Μιχάλης, γνωστός σαν Παυλής, δάσκαλος του μονοταξίου Δημοτικού Σχολείου Σκοινιά της ελεύθερης πια Κρήτης. Το σύνολο των μαθητών και των μαθητριών του Δημοτικού Σχολείου Σκοινιά κατά τον 20ο αιώνα ανά πενταετία είναι: έτος 1900, 40 παιδιά; 1905, 24 παιδιά; 1910, 56 παιδιά; 1915, 40 παιδιά; 1920, 54 παιδιά; 1925, 89 παιδιά; 1930, 82 παιδιά; 1935, 83 παιδιά; 1940, 105 παιδιά; 1945, 116 παιδιά; 1950, 122 παιδιά; 1955, 118 παιδιά; 1960, 118 παιδιά; 1965, 112 παιδιά; 1970, 108 παιδιά; 1975, 85 παιδιά; 1980, 82 παιδιά; 1985, 41 παιδιά; 1990, 31 παιδιά; 1995, 17 παιδιά και 2000, 9 παιδιά. Στα 120 χρόνια που λειτουργεί το Δημοτικό Σχολείο Σκοινιά, δίδαξαν οι παρακάτω διδάσκαλοι και διδασκάλισσες: Παπαδάκης Δημήτριος, Δελιγιαννάκης